Αν σου λέγαν από σήμερα και για πάντα θα υπήρχε μόνο μπάσκετ ή ποδόσφαιρο. Δηλαδή, να παίζεις, να βλέπεις, να ασχολείσαι κλπ. Ένα από τα δύο. Το άλλο εξαφανίζεται. Τι θα διάλεγες ρε μπάμπουρα? Από σήμερα και για πάντα υπάρχει μόνο μπάσκετ ή ποδόσφαιρο. Βλέπω δηλαδή, παίζω, ασχολούμαι γενικά μόνο με μπάσκετ ή ποδόσφαιρο. Θα προσπαθήσω να στο κάνω λιανά. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις. Τι γίνεται τώρα με το μπασκετάκι? Το μπασκετάκι έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα ρε φίλε. Υπάρχει νικητής. Εγώ το θεωρώ πολύ πιο δίκαιο άθλημα γενικά από το ποδόσφαιρο. Γιατί? Πρώτον, υπάρχει νικητής. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε φορά που θα παίξεις έναν αγώνα, ας πούμε ότι είναι ρε παιδί μου Ευρωλίγκα. Κάθε φορά που μια ομάδα Ευρωλίγκας θα παίξει έναν αγώνα με μια άλλη ομάδα, εκτός και αν τέλος πάντων έχουν έρθει έτσι τα αποτελέσματα που είναι στον πάτο εξ αρχής και δεν έχει κανένα κίνητρο, αλλά και πάλι έχει κίνητρα διότι υπάρχει, ας πούμε, το πώς θα είναι, οι παίχτες παίζουν για αυτούς, λίγο οι προπονητές, έχει έναν αναγωγισμό η ομάδα, τέλος πάντων είναι πιο κλειστό και πάντα θα κοιτάξει ότι αν κάνει μια καλή νίκη, καταλαβες, έχει ένα κίνητρο να κάνει μια καλή νίκη σαν ομάδα. Άρα όμως τι γίνεται? Δεν μπορεί να έρθει χ ένα match μπάσκετ. Άρα τι σημαίνει ρε φίλε? Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, άρα η κάθε ομάδα κοιτάει κάθε match ξεχωριστά να το κερδίσει. Στο ποδόσφαιρο μπορεί να είναι έτσι τα αποτελέσματα φίλε και οι βαθμολογίες και λοιπά και ο πίνακας και έτσι, που τι, τους βολεύει και το χ και τους δυο. Επομένως τι κάνουν? Άρα γυρίσουν λίγο την μπάλα, γυρίσει και ο άλλος λίγο την μπάλα, χτύπησα, έπεσα, φίλε μου, συνάδελφέ μου, είσαι καλά, 5 λεπτά διακοπή, αυτό, περνάει η ώρα, πάει άλλα, πιούν νερό, στον πάκο. Σούπα το ματσάκι. Όταν δεν υπάρχει κίνητρο ρε φίλε και είναι δύο που ανταγωνίζονται κάτι και οι οποίοι βολεύονται και με το να έρθει και χ, να μην κερδίσει κάποιος από τους δυο, εγώ το θεωρώ λίγο ότι αυτό φθείρει την αντικειμενικότητα και την, ας πούμε, τη δικαιοσύνη. Ενώ στο μπάσκετ πας για νίκη. Αν κερδίσεις, κέρδισες. Αλλιώς είναι ήττα. Δεν υπάρχει μέση. Κατάλαβες? Δεύτερον, το θεωρώ πιο δίκαιο ρε φίλε γιατί? Γιατί στο μπάσκετ αν είσαι καλός αυτή τη μέρα, με όποια ομάδα και αν παίζεις, θα κερδίσεις. Στην μπαλίτσα, είτε μπορεί μια ομάδα να είναι 85 λεπτά ρε φίλε καλύτερη, τακτικά, σωστά, να κρατάει την μπάλα, να κάνει σωστές μεταβιβάσεις, να διώχνει την μπάλα πλάγιο αντί να κάνει τρίπλες. Καταλαβες, να είναι σωστή, να παίζει σωστά, αλλά και πάλι να γίνει ρε φίλε μια καραμπόλα εκεί πέρα να πούμε, η άλλη ομάδα εντωμεταξύ να μην έχει παίξει καλά, να κάνει λάθη, να είναι νευρική, να κατάλαβες, και να μην έχει παίξει καλά και να γίνει μια καραμπόλα, χτυπήσει μπάλα να πούμε πάνω στο χέρι, να γίνει μια πεναλτούρα, βάρα την μπάλα μέσα 1-0. 3 βαθμοί. Ήττα, τέλειωσε. Στο μπάσκετ, αν είσαι σωστός, αθλητικός, εκείνη τη μέρα σου βγουν τα σουτ, είσαι σε καλή μέρα, τέλος πάντων κερδίζεις. Αν είσαι καλύτερος εκείνη τη μέρα θα κερδίσεις. Άλλο τώρα, ρε φίλε. Το μπασκετάκι το έχουμε και λίγο πιο μέσα μας. Να σου εξηγήσω. Σκέψου δηλαδή, άντι και δεν βλέπεις. Πες ότι θες να αθληθείς. Να βρεις έναν τρόπο αντί για τρέξιμο, ας πούμε, που είναι το πιο απλό και το με λιγότερο εξοπλισμό και λοιπά και τεχνογνωσία, άντε να πεις να έχω μια αυλοπηδιά, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνεις? Παίρνεις την μπαλίτσα, παίρνεις μια μπαλίτσα μπάσκετ και τι κάνεις? Πας σε ένα γηπεδάκι και αρχίζεις και βαράς ρε φίλε σουτάκια. Μόνος σου! Καταλαβαίνεις, ας πούμε, το πόσο βοηθητικό είναι. Αν πας σε ένα γηπεδάκι, 6 ώρα το απόγευμα σου λέω εγώ, καλοκαίρι, να μην είναι και ντάλα μεσημέρι, και αρχίζεις και βαράς σουτάκια, κανείς ρε φίλε, μα κανένας δεν θα σου πει τίποτα. Σκέψου τώρα να πηγαίνεις σε ένα γήπεδο ποδοσφαίρου με μια μπάλα και να βαράς σουτάκια σε ένα τέρμα. Μόνος σου. Μια-δυο, θα περνάει κόσμος, θα βλέπει, έτσι λίγο περίεργο, θα σου λέει κύριε, ας πούμε, εντάξει, όλα καλά, να φωνάξουμε κάποιον. Δηλαδή κατάλαβες, δεν κολλάει. Ενώ το άλλο είναι πιο δικό σου, είναι πιο ρε παιδί μου, ξέρεις, άξιμο, πιο εύκολο, πιο ευέλικτο. Και εκτός αυτού, και τι άλλο συμβαίνει? Δεν είναι μόνο αυτό. Όταν πας μόνος σου ρε φίλε, μπορείς και είσαι σε μια κατάσταση που λες, να σκεφτώ και λίγο, τι έγινε τώρα, ήρθαν τα κοινόχρηστα. Βαράς ένα σουτάκι. Πιάνεις την μπάλα. Κρατάς την μπάλα. Δύσκολη ζωή. Πρέπει να αλλάξω δουλειά. Τι θα κάνω? Δηλαδή,
τα βρίσκεις ρε φίλε με τον εαυτό σου με τον μπασκετάκι. Κατάλαβες, ενώ με την μπάλα δεν μπορείς να τα κάνεις. Δεν γίνεται να πας μόνος σου. Όταν είναι κι άλλοι μαζί, τι θα κάνεις, σε κάτσε και θα σκέφτεσαι. Εκεί να δεις τι θα γίνει, που θα πούν, άντε φωνάξτε κάποιον γιατί δεν. Χαλάει. Και τρίτον, ρε φίλε, είναι πολύ σημαντικό, γιατί για μένα, κοίτα το ποδοσφαιράκι έχει. Αυτό τώρα που σου είπα, ας πούμε, περίμενε, αυτό τώρα που σου είπα, ας πούμε, μπορείς να το κάνεις με το ποδοσφαιράκι. Όχι. Αυτό λέμε. Αλλά το ποδοσφαιράκι έχει και αυτό ένα, ρε φίλε, πάρα πολύ θετικό. Υπάρχει, ξέρεις τι, υπάρχει η σύνδεση, είναι η ερωτολεσία του ποδοσφαιράκι. Ρε φίλε, σκέψου τώρα να βλέπεις Champions League. Περίμενε. Ας πούμε την έχει 10 η ώρα τη ματσούρα. Εσύ ξεκινάς. Από τις 7 η ώρα ξεκινάς, pre-game. Είσαι, μετά αρχίζεις και σκέφτεσαι, πες κινητό, τι θα παραγγείλω. Υπάρχει δηλαδή βραδιά μπάλας χωρίς πιτσούλα. Δεν το έχει συνδέσει από τότε που είσαι φοιτητής και πιο πριν. Να πεις μπάλα, βράδυ ίσον, παραγγέλνω και πιτσούλα. Με το μπάσκετ δεν είναι ρε φίλε ακριβώς έτσι. Δεν ξέρω για πώς έχει επικρατήσει, αλλά δεν κολλάει τόσο πολύ. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα της ποδοσφαιρούρας. Αλλά γενικά ρε φίλε, εγώ, αν μου έλεγες τώρα από σήμερα και για πάντα, για αυτούς τους λόγους κυρίως που σου λέω, της δικαιοσύνης, του ότι είναι δηλαδή πιο δικό σου και ότι μπορείς να παίζεις και μόνος σου, ότι μπαίνεις σε μια διαδικασία ας πούμε αυτοαξιολόγηση, σε μια διαδικασία να τα βρεις με τον εαυτό σου με το μπασκετάκι. Σου εξήγησα πώς. Όταν πας και είσαι μόνος σου και μπορείς να παίξεις, μετά έρχεται άλλος ένας, παίζετε λίγο μαζί, κοινωνικοποίηση ρε φίλε. Κατάλαβες. Με την μπάλα δεν γίνονται. Τρία ας πούμε είναι εκτός από. Και ένα θετικό ας πούμε βγάζω στο ποδόσφαιρο που είναι ότι μπορείς να το έχεις συνδέσει με πιτσούλα και με το φαγητό, με την διαδικασία και πιο πολύ. Και μετά, ας πούμε, υπάρχει και το κυρίως κάτω που είναι ο αγώνας. Πρόσεξε, υπάρχει και ένα ακόμα ρε φίλε, το ξέχασα, τώρα θα σου το πω. Το μπάσκετ ρε φίλε είναι κλειστό. Θα πας να δεις ένα αγώνα, κρύο έξω, βρέχει έξω, δεν σε νοιάζει. Κρύο, δεν κρυώνεις. Στο ποδόσφαιρο δεν μπορώ ρε φίλε, βροχή, κρυώνω. Είναι πρόβλημα, κατάλαβες. Έχει πολλά θετικά, γι' αυτό πρέπει να σου πω ότι εγώ, αν έπρεπε να διαλέξω, μακάρι να μπορούσα να υπήρχαν και τα δύο φυσικά, αλλά άμα μου λες ότι σε ένα υποθετικό σενάριο πρέπει να διαλέξω, θα διάλεγα φίλε το μπασκετάκι. Εσείς τι θα διαλέγατε?